Ο άνθρωπος έχει τρελό χιούμορ, άνετος με την κάμερα, τα έδωσε όλα. Πάμε από την αρχή της συνάντησης που έχουμε μαζί του. Ένα-ένα τα βίντεο, παρακαλώ. Ξεκινάμε με τα σοβαρά. Ναι, στα σοβαρά είμαι μέσα. Λοιπόν, Ναι, κάτσε λίγο να σκεφτώ, δεν έχουμε και μακιγέρ εδώ να σου δώσω. Μουλιάτε, έλα εδώ, να μας πάρουν συνέντευξη, έλα εδώ. Ο πρόεδρος μας είναι. Να σας ρωτήσω, να σας Πες ρωτήσω. μου, αγοράκι μου, να σε ρωτήσω. Να σου απαντήσω. Θέλω να μου πεις ποιος θα είναι πρώτος στις ευρωεκλογές, ΣΥΡΙΖΑ ή Νέα Δημοκρατία. Ποιος ΣΥΡΙΖΑ και ποιος Νέα Δημοκρατία. Πες. Ποιος θα είναι πρώτος. Τι πρέπει να είναι. Ποιος θα είναι πρώτος, θες θα να είναι μάθεις. Ποιος. Θα το βάλεις αυτό, μα το Το βάλουμε, πω. καλά, θα το βάλουμε. Το βάλω το. Πες μου. Κανείς να μην βγει. ΣΥΡΙΖΑ να βγει γιατί μας έχει σπιτώσει εμάς τις αδερφές. Έχει κάνει και ένα καλό, να λέμε και την αλήθεια, έτσι. Δεν τα έχει κάνει άσχημα, έχει σπιτώσει την αδερφή. Όχι, ο ΣΥΡΙΖΑ να βγει. Ξεκινάμε με τα σοβαρά. Δώστε παρακαλώ. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Λένε ότι μετά τα μνημόνια Ναι. έχει αυξηθεί η σεξουαλική ζωή του Έλληνα. Τι έχεις να πεις Τι για να αυτό. αυξηθεί, μωρέ, που έχω ένα κόμμα μου κάνει μία φορά το μήνα. Πλάκα κάνεις. Πού να έχει αυξηθεί. Βασανίζεις. Πλάκα κάνεις. Εσύ αυξήθηκες. Εγώ τίποτα, δεν. Τότε τι. Εγώ θα τρώω παντόφλα. Σου λέω, έχω να είναι μία φορά το μήνα μου κάνει σεξ. Υποφέρεις. Έχει αυξηθεί, υποφέρω. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Λεβέντς. Βέβαια. Πονάνε τα παλικάρια. Παλιά τι λέγανε, αέρα λέγανε. Τώρα θα λέμε οπισθοχώρηση. Και άμα έρθουν και στη Μύκονο, τους ξεσκίσαμε, έτσι. Κατεβαίνεις Μύκονα Βέρτα. Κατεβαίνω με τα string μου εκεί. Καλά μου μας την πέσουν εκεί οι Τούρκοι. Έχουν να φάνε... Θα δουλέψει πολύ κλαρίνο. Αυτό να το ξέρετε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, αγοράκι μου. Είσαι ελεύθερος, αγοράκι. Και όχι, έχω σχέση και τρώω και ξύλο. Τι σχέση με γυναίκα. Ναι, άστο να Ανώμαλος. Σε βρε με άντρα να τα φτιάχνεις. Και αυτό, ήμουν χαρούμενος. και αυτό μ' αρέσει τα αγόρι. Αυτό είναι ωραίο. Ναι, να πώς και τον βλέπω και κάτω πρικισμένο. Δυναμικός. Ναι, αυτό θέλω. Τι Καλό ζώδιο παιδί. είσαι. Λεβέντς. Για τρέξιμο, για τρέξιμο. Με κυνηγάγαν δύο μαύροι μια φορά και έτρεχα πολύ. Αλλά σταμάτησα στο τέλος, δεν μπορούσα να τρέξω άλλο. Είσαι πολύ γιατί δεν... Σιγά με, ναι. Για τρέξιμο. Ως τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορείς να βλέπεις καθόλου σε σημείο που θα ερχόταν Μ' αρέσει σπίτι ο Πουλάκης, μ' αρέσει πολύ. Τρώγει μεγάλο το Μ' αρέσει. Πολάκης Ναι, ο Πολό να έχει ένα, αυτός περνάκι ανακόντα. Μ' αρέσει, ναι, αυτός μ' αρέσει. Ποιος τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε ξανά, τώρα στο πάμε. Να σε ρωτήσω, αν ήσουν δήμαρχος της Αθήνας. Βάλτε εδώ αυτό. Αν ήσουν δήμαρχος της Ωραία, Αθήνας. και πάλι αυτό θα έκανε, ναι. Τι άμα ήμουν δήμαρχος. Της Αθήνας. Μ' αρέσει αυτό το νούμερο, το κεφαλιού, Ναι. Ωραί. Είναι έξτρα large. Ωραί. Ναι, το παίρνει μια χαρά. Αλλά είναι μικρό, μωρέ, αδερφάκι μου. Καμιά φορά γίνονται και θαύματα. Ναι, αυτά θαύματα. Ναι, να με ρωτήσεις, όλα με ρωτάς, αδερφέ μου, αλλά τίποτα δεν εισπράκτο. Με ρωτάς, Θα με χωρίσουνε. αλλά δεν εισπράκτο τίποτα. θα χωρίσω. Όλα ερωτήσεις. Θα φάω ξύλο στο σπίτι. Δεν μπορώ. Λοιπόν, μία τελευταία ερώτηση. Ναι, το αγόρι πώς το λένε. Το αγόρι, πώς σε λένε αγόρι, Σοκράτης. Σοκράτη μου. Γι' αυτό το ωραίος ο Σοκράτης. Από ποιο μέρος είναι. Είναι από τον Πειραιά, λαϊκό παιδί. Λαϊκό παιδί από τον παιδάκι. Ναι, μ' αρέσουν τα λαϊκά παιδιά. Έχεις πάει με αδερφή Σοκράτη. Και ωραίο χαμόγελο έχει, Ωραίος βρε σου λέω, μη λες τώρα όλα τα λεφτά είναι. Θα τον πάρω αυτό να... Ναι. Από ποιο μέρος είναι ο Σοκράτης, Πειριώτης. Πειραιά, κερατσίνη. Τι είσαι, Ολυμπιακός είσαι. Βαζέλας είμαι, ξέσκισέ με. Να σε ρωτήσω, αν ήσουν δήμαρχος. Μάλιστα, αυτό.